Επίσημα και δίπλα και απέναντι που είναι οι φανατικοί εδώ, οι φεταγίνοι, οι φανατικοί φίλοι του Ατρόμητου. Μια παλιά που ο Σισέ την ελέγχει, κατεβάζει στο Λέτο, το σούτο απευθείας βγάζει ο Μιχαηλίδης. Να η πρώτη καλή φάση του αγώνα. Στο 1ο λεπτό την απόκρουση. Γεμίζει ο Σισέ στην περιοχή, μεγάλη ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό και το... όχι. Ο Σάι, τον βοηθός, έχει σηκωμένη. Αλλά 100% σωστή, αφού βλέπετε ότι είναι δύο παίκτες του Παναθηναϊκού που ήταν πίσω από την άμυνα. Φάουλ, ο Γάλλος έχει νεύρα εδώ με τον Ολιβέιρα και αλλάζουν και με μεγάλη ένταση κάποια. Ο Σισέ, καταπληκτική βολίδα, εξουδετερώνει ο Μιχαηλίδης, αλλά γίνεται το γκολ για τον Παναθηναϊκό από τον Σαλπικίδη. Στο 18, ο Σαλπικίδη που παίρνει, όπως λέμε, την ώρα που σουτάρει φαίνεται να είναι offside ο Σαλπικίδης. Είναι ακάλυπτος, αλλά είναι στις λεπτομέρειες, γέρνει το σώμα μπροστά. Εκεί ο βοηθός καλύτερα να έχει μάτια ευθεία ο βοηθός. Είναι λίγο πιο μπροστά, είναι εκτός παιχνιδιού, αλλά είναι αυτές οι φάσεις που δεν μπορεί κανείς να κρεμάσει τα λεπτά. Το πέρασε Μπαλανίνης με χώρο. Βγάζει ο Μιχαηλίδης την μπάλα μακριά, την ελέγχει. Στήριγμα κράτησε όσο καλύτερα μπορούσε. Κατσουράνη, συρτή πάσα. Ο Λέτο αφήνει την μπάλα, περνάει ο Ζιλμπέρτο. Ο Μιχαηλίδης σε μεγάλη απόκρουση. Αποσοβεί το 0. Στήριγμα αυτός για να κάνει την παλιά. Απ' την κόντρα η μπάλα βγαίνει πλάγια. Η ευκαιρία για τον Ατρόμητο στο γύρισμα που κάνει ο Νάστος. Κόρνερ. Σηκώνεται ήδη. Πολύ ωραία παλιά, πολύ έξυπνη παλιά του Φαβάλη. Βλέπετε εδώ με φάλτσα, με γκέλη, μπάλα μένει. Ζόρβας πηγαίνει και καπακώνει. Προβάδισμα 2 γκολ. Εδώ πάλι η βολίδα με τα αριστερό του Μπρίτο. Τη βγάζει ο Τζόρβας αφού βγαίνει. Κοιτάξτε εδώ, προλαβαίνει. Λέει ο βοηθός ότι πρόλαβε να γυρίσει την μπάλα. Αυτές πολλές αλλαγές μαζί. Νίνης, καταπληκτική πάσα. Και είναι πέναλτι για τον Παναθηναϊκό που κερδίζει ο Καραγκούνης λίγα λεπτά μετά την είσοδό του στο γήπεδο. Σισέ με πολύ δύναμη στα δίχτυα, 0-2. 22ο γκολ του Γάλλου. Φετινό πρωτάθλημα, του πρώτου σκόρερ του πρωταθλήματος. Τέταρτο εύστοχο στα 5 πέναλτι που έχει τυπήσει φέτος. Παναθηναϊκός παίρνει προβάδισμα 2 γκολ. Και είναι πολύ πιο κοντά εδώ τα πανηγύρια με τον Νιόπλια, τον Βαζέχα. Όλοι γίνονται ένα. Φώναξε ο Νίκος Νιόπλια στον Γάλλο επιθετικό για να πανηγυρίσουν μαζί. Πήγαν και οι παίκτες του Παναθηναϊκού. Πραγματικά ξεχωριστές στιγμές για τους πράσινους. Και πάλι εδώ ο Γάλλος παίρνει φόρα, σουτάρει με πολύ δύναμη με το δεξί. Πάλι για να τον βρει μακρύβια. Σισέ. Το γύρισμα, πάρε βάλε στο Λέτο. Απίστευτη ευκαιρία. Ο Λέτο περνάει από το Μιχαηλίδη, έφυγε λίγο πλάγια, γυρίζει. Ο Σισέ που επιχειρεί να κατεβάσει, στρώνει στον Κλέι τον out. Καλή ενέργεια του. Αυτός δίνει για το Σισέ, ο Γάλλος με πλάτη στην αντιπαλαιστία, κλεισμένο στα κουνιά, καταπληκτική. Λέτο περνάει, τρομερό γκολ για τον Παναθηναϊκό το τρίτο. Το κεράσι.